Με ρωτάς ποιος είμαι. Αυτή η πόλη με έπλασε, αλλά παντού είναι το σπίτι μου. Βασίζομαι στους ώμους εκείνων που υπήρχαν πριν από εμένα και ανοίγω πόρτες για την επόμενη γενιά. Είμαι πάντα με την ομάδα μου και στις καλές και στις κακές στιγμές. Δεν είμαι σημαία στον άνεμο, είμαι πιστός, τους προστατεύω και ξέρω πως με προστατεύουν και αυτοί. Είμαι μια από τις 20.000 φωνές. Είμαι ο σφιγμός της πόλης. Αφήνω αυτό εδώ για όλους αυτούς που το νιώθουν όπως εγώ.